Μαζί μας ο κύριος Μαγκρότης, ο υφυπουργός υποδομών της κυβέρνησης, δηλαδή παλιά των δημοσίων έργων. Είναι βουλευτής της Θεσσαλονίκης για χρόνια, πάντα ήταν μαζί μας. Θέλω να πιστεύω ότι και σε αυτή τη φάση που ο Υπουργός Υγείας κατέθεσε αυτή την τροπολογία που για μας είναι επικώς απαράδεκτη, ο κύριος Μαγκρότης θα είναι και πάλι μαζί μας. Θέλουμε να το δούμε εμπράκτος. Εμπράκτος και όχι με λόγια, κύριε Υπουργέ. Μιλήστε, μη κρύβεστε. Σας παρακαλώ πολύ, 2 λεπτά ησυχία. Δεν ήθελε και πάνω, αλλά εγώ τραβήξω. Εδώ. Όπως είπε ο Πρόεδρος, πάντα μόνο κοντά σας, όπως και όλοι μας, γιατί αναγνωρίζουμε τη μεγάλη εθνική και κοινωνική προσφορά. Είναι πράγματι, και το ξέρουμε όλοι, η οικονομική πραγματικότητα της χώρας πάρα πολύ δύσκολη και πρέπει να βοηθήσουμε για να ξεπεράσουμε την κρίση και πρώτα απ' όλα για να στηρίξουμε τις δικές σας οικογένειες για όλη τη μεγάλη προσφορά. Αυτό που θέλω να πω είναι πως οι όποιες επιλογές γίνονται τώρα δεν σημαίνει ότι θα είναι και μόνιμες. Πολλές από αυτές, γιατί αναγνωρίζουμε ότι είναι άδικα πολλά από τα μέτρα, πολλά από αυτά πολύ γρήγορα θα υπάρξει αναπλήρωση. Πολύ γρήγορα. Μόλις αρχίσει η οικονομία και πιστεύω μέσα στο 2011 θα αρχίσει την ανάκαμψή της. Με αυτή λοιπόν την έννοια θέλω να σας πω... Όχι! Δεν θα πάρετε κατά το Πολυτέχνο! Να τα πάρετε από άλλες τάξεις! Έχουνε λεφτά! Να τα πάρετε από τα 24 δισεκατομμύρια που κατέθεσε ο Παπακοσταντίνου! Όχι από τους Πολυτέχνους, κύριε Υπουργέ! Επίσης αυτό το ότι δεν είναι σταθερό. Είναι η δική μου δέσμευση αλλά και η δέσμευση της κυβέρνησης. Εμείς θέλουμε ο κύριος Μαγκρότης να μην ψηφίσει την συγκεκριμένη διάταξη. Είπαμε και πιστεύω, εγώ προσωπικά πιστεύω ότι ο κύριος Μαγκρότης για τη συγκεκριμένη διάταξη θα δώσει μάχη να μην περάσει και πιστεύω ότι δεν θα ψηφίσει. Όπως επί κυρίου Σιμίτη τότε, επί Σιμίτη οι 10 που δεν ψηφίσαν. Σε παλικάρια δεν ψηφίσουν. Παλικάρι να είσαι. Κρατάμε τις κασέτες, θα τις έχουμε για αργότερα, όταν θα έρθουν πάλι οι εκλογές. Κάτω τα χέρια από τους Πολυτέχνους. Κάτω τα χέρια από τους Πολυτέχνους. Κάτω τα χέρια από τους Πολυτέχνους. Μέλη με.